Την αίσθηση όλη τη διάρκεια της παράστασης. Είμαι στην παράσταση με τον κορσέ, γιατί κάνω του μικρού, ξέρεις, κάνω ένα μικρό στριπτίζ. Α, κατάλαβα. Όπου ο μικρός φοβάται, νιώθει ντροπή και στο τέλος λέει. Γενικά φοβάται. Έχεις βιώσει απόρριψης τώρα? Μόνο στο ρόλο. Μόνο στο ρόλο. Ναι, αλλά πού θα πάει, θα έρθει. Δεν γίνεται, Γιώργο. Έχεις βιώσει το να αποπλανείς ένα νεότερο άντρα, να τον τρελαίνεις? Δεν το έχω κάνει ποτέ, όχι. Όχι. Μέχρι στιγμής δεν ξέρω αργότερα. Μεγαλύτερους ή συνομιλικούς? Δεν μου έχει τύχει με μικρότερο ποτέ. Ίσως γιατί το φοβόμουν, θεωρούσα ότι. Δεν ξέρω, δεν μου έχει τύχει, αλλά πιστεύω ότι. Πάντως είναι της μόδας τελευταία. Εμένα δεν μου λέει τίποτα, με αφήνει αδιάφορη αυτό. Ναι. Εκτός αν είναι ένα νέο παιδί το οποίο έχει προσωπικότητα, ρε παιδί μου, δεν φοβάται, ξέρεις. Με τον Άνθιμο θα μπορούσες να προχωρήσεις και ερωτικά? Δεν νομίζω, είναι μεγάλη διαφορά ηλικίας. Μεγάλη, έτσι. Είναι μεγάλη, είναι 20 χρόνια σχεδόν. Δηλαδή δεν μπορείς να συνυπάρξεις εύκολα με ένα παιδί που είναι 20 χρονών και 40. Θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο. Η ανασφάλεια θα είναι τεράστια. Μου φαίνεται πολύ δύσκολο. Δηλαδή, όπως το πιάνει είχα σχέση, θα τον είχα λίγο. Ξέρεις, θα ήμουν συνέχεια στην πρίζα. Τι κάνει, πού πάει. Μια γυναίκα με την τεράστια εμπειρία που έχεις εσύ, τι μπορεί να την γοητεύσει πια σε έναν άντρα? Είσαι μια γυναίκα που τα έχει ζήσει όλα. Εγώ θα πω αυτό που έλεγα πολλά χρόνια, Γιώργο. Νομίζω ότι αυτό που μετράει είναι το να είναι κάποιος ο εαυτός του. Πολύ σημαντικό σε όλα τα επίπεδα. Να μπορείς να πατάς τα πόδια σου, ρε παιδί μου, να είσαι εσύ. Αυτό. Τίποτα να μην κάνεις. Ούτε να είσαι αρεστός, ούτε. Αυτό θεωρώ ότι είναι πιο σημαντικό από όλα. Και πότε ήταν η τελευταία φορά που βρήκες κάποιον που ήταν ο εαυτός του? Τώρα πάνε 4-5 χρόνια. Τι θα συμβούλευες μια σημερινή σαραντάρα, μια σαραντάρα που μας βλέπει, στο πώς να αντιμετωπίζεις τους άντρες? Εσύ τους παίζεις τα δάχτυλα? Όχι, δεν τους παίζω. Και με μένα είναι, μην νομίζεις, ανασφάλεια υπάρχει. Θα έλεγα το εξής: να προσέχουν πάρα πολύ που δίνουν την ψυχή τους. Το κορμί τους? Το κορμί τους μπορεί να το δώσουν όπου θέλουν. Η ψυχή όμως είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ναι. Και μου έρχονται γυναίκες εδώ μετά την παράσταση στο καμαρίνι, οι οποίες μου λένε: ξέρεις κάτι, κοίταξε να δεις. Και εγώ έχω φάει απόρριψη, ο άλλος με άφησε, ήταν πιτσιρίκος. Πρέπει να έχουμε και λίγο νιονιό, ρε παιδί μου. Δεν μπορεί να σε 50 χρόνια να φτιάξει με ένα κοσάρι. Ναι. Δηλαδή γίνεται εκ των πραγμάτων. Κάνε κάτι ένα βράδυ, 2, τελείωσε η ιστορία. Είσαι υπέρ της ανανέωσης που μπορεί να προσφέρει ένας νέος άντρας σε μια γυναίκα, ένας νέος άντρας? Βεβαίως. Γιώργο, είναι σαν να έχεις μια πολύ ωραία σοκολάτα με ένα εξαιρετικό περιτυλίγμα, με πολύ ωραία χρώματα. Λες τώρα αυτή είναι δική μου. Και όταν πας να δοκιμάσεις, δεν έχει τίποτα να σου πει. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ μόνο τους κοιλιακούς φέτες και μόνο τα ωραία κορμιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να πω μέσα από την καρδιά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά. Ναι. Μας κάνετε πολύ ωραία παρέα. Θα κάτσεις να κάνεις τον πρωτάρι? Αν μπορώ να υποκύψω στη σαγίνη σου, ναι. Αν είναι να φάω την προδοσία σου, να το κάνεις.